διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Κύριε εισάκουσον της προσευχής μου, ενώδησε την δέησήν με εν τη αληθεία σου, εισάκουσον με τη δικαιοσύνη σου, και μη εισέλθεις εις κρίσιν μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσετε ενώπιόν σου πας ζών, ότι κατεδίωξον ο εχθρός την ψυχήν μου, εταπείνωσεν εις γην την ζωήν μου, εκάθισε με εν σκοτεινής ως νεκρούς αιώνος, και οικηδίασεν επεμέ το πνεύμα μου, εν εμή εταράκθη η καρδία μου. Εμνείς την ημερών αρχαίων εμελέτησα εν πάση της έργης σου, εν ποίημαση των χειρών σου εμελέτων. Διεπέτασα προς έτας χείρας μου, η ψυχή μου ως γη υδρώσει. Ταχύ εισάκουσον μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου, μη αποστρέψεις το πρόσωπόν σου απ' εμού και ομοιωθήσω με τις καταβαίνουσιν εις λάκων. Ακουστόν ποίησόν μη το πρωί το ελαιός σου, ότι επισή ήλπισα. Γνώρισόν μη, Κύριε, οδόν ενυπορεύσομαι, ότι προσήρα την ψυχήν μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προσέ κατέφυγον. Δίδαξόν με, του ποιήν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου, το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσει με εν γη ευθεία. Ένε και εν το ονόματό σου, Κύριε, ζήσεις με, εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις, εκθλίψεως την ψυχήν μου, και εν το ελέη σου εξολοθρεύσεις τους εχθρούς μου, και απολύς πάντας τους θλίβοντας την ψυχήν μου, ότι εγώ δούλος σου ημί. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Εξομολογήστε το Κυρίο και επικαλείστε το όνομα το Άγιον αυτού. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πάντα τα έθνη κύκλωσάν με, και το ονόματι Κυρίου ημινάμιν αυτούς. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Παρακυρίου εγένετο αύτη, και έστι θαυμαστή εν οφθαλμής ημών. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ως του σωτήρος ευκλεής αθλοφόρος και ευσεβούντων βοηθός και προστάτης, μεγαλομάρτης Άγιε Δημήτριε, λύτρωσε την πόλην σου, συμφορών και κινδύνων, δίδου δε της πέβδουση, την πανσέπτο σωρό σου, αμαρτημάτων λύσιν και παθών, τες προς Θεόν ευπροσδέκτης πρεσβείες σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ου σιωπήσομεν ποτέ Θεοτόκε, τας δυναστείας σου λαλήν ανάξιοι, ή μη γαρσή προίστασο πρεσβεύουσα, τι ημασερίσατο εκτός σου των κινδύνων, τις δε διεφύλαξεν έως νυν ελευθέρους, ουκ αποστόμεν δέσποινα εξού, στους γαρδούλους σώζεις αεί εκ παντίων δεινών. Ελέησόν με ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου και κατά το πλήθος των εκτριμών σου εξάλληψον το όνομά μου. Επιπλέον πλύνον με από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίες μου καθάρισόν με, ότι την ανομίαν μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν μου εστί διαπαντός. Σήμωνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιόν σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κλίνεσθέσαι. Ιδούγαρ εν ανομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες εκείσισέ με η μήτηρ μου. Ιδούγαρ αλήθειαν ηγάπησα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδήλωσάς μη. Ραντείς με ισόπο και καθαριστήσομαι, πλυνείς με και υπερχιόν αλευκανθήσομαι. Ακουτείς μη αγαλίασιν και ευφροσύνην, αγαλιάσονται οστέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπόν σου από των αμαρτιών μου και πάσα στα ανομίες μου εξάλληψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη εντανέλεις απ' εμού. Απόδος με την αγαλίασιν του σωτηρίου σου και πνεύματι ηγεμονικό στήριξόν με. Διδάξω ανώμους στα σοδού σου και σεβείς επισέ επιστρέψουσι. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου. Αγαλιάσετε η γλώσσα μου την δικαιοσύνην σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσήν σου. Ότι ή θέλησας θυσίαν έδωκαν ολοκαυτώματα ουκ ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένων, καρδίαν συντετριμένην και τεταπεινωμένην, ο Θεός ουκ εξουδενώσει. Αγάθινον Κύριε, εν τευδοκία σου την Σιών και οικοδομηθήτω τα τείχη Ιερουσαλήμ, τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης, αναφοράν και ολοκαυτώματα, τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστήριον σου μόσχους. Άγιε του Θεού πρέσβευε περιμών, ισχύει αθλήσας τη θεϊκή Δημήτριε μάρτης, ισχύν δίδου κατά παθών, τη η αντιλήψη αθλοφόρε, τη στη θερμή προσίουση πρεσβεία σου. Άγιε του Θεού πρέσβευε περιμών. Θαυμάτων παράδοξα ενεργών, λυτρούσε κινδύνων και παντίων επιφορών, Δημήτριε μάρτης του Κυρίου, τους προσίοντας πιστός στη πρεσβεία σου.
Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ηλαίωσε μάρτης ως συμπαθής Χριστόν τον Σωτήρα, όσαν εύρωμεν ηλασμών και λύσιν παθώντε και πτεσμάτων, εισέ προστάτην πλουτούντες Δημήτριε, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μαρία Παρθένε η ενσαρκή, θεόντε το κοιεία, της σαρκός μου τα σχαλεπάς, ίασε οδύνας και ψυχής μου, την σκοτομήνην φωτίσου διάλυσον. Άγιε του Θεού πρέσβε περιμών. Υπερ πάντων δυσόπιτων ευμενή Κύριον, πάσης εκλυτρούσθε ανάγκης και περιστάσεως, μάρτης Δημήτριε, του σακλινή διανία των ναόσους πέφδοντας και σε γερέροντας. Άγιε του Θεού πρέσβε περιμών. Ρώσιν δίδου σωμάτων και των ψυχών ίασιν και πολυειδών συμπτωμάτων την απολύτρωσιν, μάρτης Δημήτριε, τες προς Χριστόν οικεσίες, της θερμός προστρέχουσι τη προστασία σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ή το θείο ναό σου με τα σπουδείς πέφδοντες, πάσης λυτρωθεί ημεν βλάβης του πολεμήτωρος μάρτης Δημήτριε και θεϊκής ευσπλαχνίας τύχημεν πρεσβείες σου αξιοθαύμαστε, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χορηγών του ελέους και εκτιρμών πέλαγος, των δημιουργών των απάντων Παρθένε, τέξασα διαγαθότητα, ημάς εκτήρησον πάντας, τους των ανερμήνευτων υμνούντας τόκον σου. Διάσωσον μεγαλομάρτης Δημήτριε, εσες πρεσβείες, πάσης βλάβης και θλιβερών περιστάσεων, τους έμεσί την προς Κύριον και εκτιμένους. Επίβλεψον εν ευμενία, πανύμνητε Θεοτόκε, επί την εμήν χαλεπήν του σώματος κάκωσιν, και ίασε της ψυχής μου το άλγος. Προστάτης θερμός Θεσσαλονίκης Πέφινας, εκ πάσης οργής και θλίψεως εριόμενος Δημήτριε πανέφημε, τους θερμός εκβοώντας εκ πίστεως, επερχομένων ημάς συμφορών, ατρότους διάσωζε δεόμεθα. Άγιε του Θεού πρέσβε περιμών. Επιφάνηθη Άγια οράτος ταύτη τη κληρουχία σου και την λύπην διασκέδασον την ίν κατασχούσαν τας ψυχάς ημών. Άγιε του Θεού πρέσβε περιμών. Υπερήφανον δράκοντα, καθημών ταχύρωνα τεκτενόμενον, κατασύντριψον Δημήτριε τη κρατεωτά τη προστασία σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, μη ελείπεις λυτρούμενος πάσης δυσχερίας ταύτην την πόλην σου, ως ερίσω ταύτην Άγιε, απειλής σεισμού και ολεθρεύσεως. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως τεκούσα εν σώματι των δημιουργών Παρθένε της κτήσεως, καθηκέτευε δεόμεθα, πάσης ημάς ρίεστε κακώσεως. Άγιε του Θεού πρέσβε περιμών. Νόσων και παθών απολύτρωσε Δημήτριε, τους προσπίπτοντας τη θεία σου σωρό, εξής ρέη παρακλήτου χάρις άφθονος. Άγιε του Θεού πρέσβε περιμών. Ήθλισας στερός και υγείασας την πόλην σου, τες του αίματος και μύρου προχωές, ειν και νυν εκ πάσης ρίου μάρτης θλίψεως. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, μέγαν αρρωγών και προστάτην συμπαθέστατον, και κτήμενη σέι η Θεσσαλονικής, καταχρέωσε γερέρους η Δημήτριε, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άλυπον ημών την ζωήν Παρθένε τήρησον, και εκ πάσης αφημίας του εχθρού, τας ψυχάς ημών απάλαξον δεόμεθα. Άγιε του Θεού πρέσβε περιμών. Σωρό σου μεγαλομάρτης η Θεία, όσπερ άλλο ηλαστήριον θείων, Θεσσαλονίκη τη πόλη σου όφθη, αγιασμών και παθών απολύτρωσιν, και ηλασμών αμαρτιών της πιστής χορηγούσα Δημήτριε. Άγιε του Θεού πρέσβε περιμών, σκανδάλων και νοσημάτων και πόνων και σεισμού της ολεθρίου μανίας, τες προς Χριστόν οικεσίες σου μάρτης, την κληρουχίαν σου άτρωτον φύλατε, ότι της ίδια παντός προστασία προστρέχει Δημήτριε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, κινδύνου ως ελιτρόσωπα μάκαρ εξισμού του βαρυτάτου λιτέσου, Θεσσαλονίκη την πόλην σου μάρτης, ούτως αυτήν αΐ άτρωτον φύλατε, επερχομένων συμφορών, παρησίαν πλουτών προς τον Κύριον, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ετέχθη εκ των αγνών σου αιμάτων, ότο είναι δεδοκός πάση κόρη, εκ της φθοράς εξαιρούμενος πάντας, τους προσκυνούντας το μέγα μυστήριον του τοκετού σου του φρικτού Θεοτόκε Παρθένε πανύμνητε. Διάσωσον μεγαλομάρτης Δημήτριες εσ πρεσβείες, πάσης βλάβης και θλιβερών περιστάσεων, τους έμεσί την προς Κύριον κεκτημένους. Άχραντε η διαλόγου των λόγων ανερμηνεύτος, επεσχάτων των ημερών τεκούσα δυσόπισον, ως έχουσαν μητρικήν παρησίαν. Πάλε μεν μύρον ευώδες, ανέβλυζεν εις ίσορος η Αγία Δημήτριε, νυν δε παρέχει την χάριν του πνεύματος, του εν αυτή ενικούντος μακάριε, της πίστη και πόθο προστρέχουσι.
δίκαιος ως φοίνιξ ανθίσει και ως η κέδρος ή εν το Λιβάνο πληθυνθήσετε. Θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίης αυτού. Ευαγγέλιον κατά Λουκάν, είπεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, προσέχετε από των ανθρώπων, επιβαλούσι γάρε φημάς τας χείρας αυτών και διώξουσι, παραδίδοντες εις συναγωγάς και φυλακάς, αγωμένους επί βασιλείς και ηγεμόνας, ένεκεν εν το ονόματός μου. Αποβήσετε δε ημίν εις μαρτύριον, θέστε ουν εις τας καρδίας ημών μη προμελετάν απολογηθήνε, εγώ γαρ δώσω ημίν στόμα και σοφίαν, ιού δινήσονται αντιπίν, ουδέ αντιστήνε πάντες οι αντικείμενοι ημίν. Παραδοθήσεστε δε και υπογονέων και αδελφών και συγγενών και φίλων και θανατώσουσιν εξ ημών, και έσεστε μισούμενοι υποπάντων δια το όνομά μου, και θρίξ εκ της κεφαλής ημών ου μη απόλυτε, εν τη υπομονή ημών κτίσαστε τας ψυχάς ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τες του αθλοφόρου πρεσβείες ελεήμων εξάλειψον τα πλήθη των εμών εγκλημάτων, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τες της Θεοτόκου πρεσβείες ελεήμων εξάλειψον τα πλήθη των εμών εγκλημάτων. Ελέησόν με ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου και κατά το πλήθος των εκτριμών σου εξάλειψον το ανόμημά μου. Όλη μεταπίστεως τη σύ θερμή προστασία, Άγιε Δημήτριε, σπέβδουσα η πόλη σου ανακράζηση, ως ποτέ έσωσας και πολλάκις μάρτης χαλεπών με περιστάσεων, ούτω διάσωσε και επερχομένων κακώσεων, λαών σου τον θεόφρονα, τον ειλικρινώς πεπιθόταση, πτεσμάτων την λύσιν, ετούμενος ημίν παρά Χριστού, και νοσημάτων την ίασιν και παθών εκλήτρωσιν. Άγιε του Θεού, πρέσβευε περιμών. Πειρασμών αδοκίτων και σεισμών βαρυτάτων ημάς απάλαξον της η επιστασία Δημήτριε Τρισμάκαρ, τους εμπίστη κραυγάζοντας, ότων πατέρων ημών Θεός ευλογητώσει, Άγιε του Θεού πρέσβευε περιμών. Ως λιμών πανεβόδης εις ορός των λειψάνων σου πνέει πάντοτε ως μην αθανασίας, ημών τας διανοίας μυστικός κατεφραίνουσιν και το δυσόδες παθών Δημήτρια εσοβούσαν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, νεκρωθείς τη κακία, τη θερμή σου πρεσβεία σπέβδο Δημήτριε, και πίστη εκβοώσει, νέκρωσον των παθών μου τα σκυρτήματα άπαντα, και ζώωσόν μου τον νουν, τη χάρη τη σου μάρτης, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Γνώση λάμπρινον θεία, τον αγνώμονα νουν μου, παρθένε άχραντε, ως αν της μετανοίας πορεύσω με τα στρίβους, και ζωής τείχο κρίτονος, ο καταφεύγων αγνή τη κρατεά σου σκέπη. Άγιε του Θεού πρέσβευε περιμών, έχει σε πόλεις Θεσσαλονίκη προστάτην, δια τούτο σου Δημήτριε, κηρύττει τας ευεργεσίας και χάριτος των πλούτων. Άγιε του Θεού πρέσβευε περιμών, ρίου απαύστος επιφορών και κινδύνων, τους προστρέχοντας τη στοίη σου λειψάνης και την συμπρεσβείαν Δημήτριε ζητούντας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, αήλου μύρου τη μυστική ευωδία των παθών ημών την δυσοδίαν λύσων, είναι σε τιμόμεν Δημήτριε Παμάκαρ, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σύ ή παρθένε, ως του Θεού ημών μήτυρ, καταφύγιον και λύτρων εν ανάγκες των υπερυψούντων των άφραστών σου τόκων. Άγιε του Θεού πρέσβευε περιμών, η άσης αναβλύζει εις επτής ορός σου, τη υποβρία του πνεύματος Άγιε, της αδιστάκτου καρδία σε μεγαλύνουση. Άγιε του Θεού πρέσβευε περιμών, μαστίγων ολεθρίων και σεισμού μανίας, Θεσσαλονίκην την πόλην σου φύλατε, μεγαλομάρτης Δημήτριε εφημούσαν σε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, οι πίστη προσιώντες της επτής ορός σου επιριών χαλεπών απαλάτονται και κατά χρέος Δημήτρια νυμνούσισε, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υψίστου η καθέδρα και χαριτωμένη την υπεπτοκίαν ψυχήν μου της πάθεση προς πολιτείες Αγίας ύψωσον έλαμψην. Άξιον εστίνος αληθώς μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την αημακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφίμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Χέρις των μαρτύρων η Καλονή και Θεσσαλονίκης πολιούχος ο ευκλεής, χέρις μυροβλήτα Δημήτριε Παμάκαρ, ημών προς τον σωτήρα πρέσβης θερμότατος. Δέδεκτε εν κόλπης την ιεράν σωρών σου Παμάκαρ, ως ουράνιον θησαυρών η Θεσσαλονίκη εις πάλε εστερήθη και πόθο εφημή σε μάρτης Δημήτριε. Λύτρωσε κινδύνων παντοδαπών Δημήτριε μάρτης και παντίων δυσχεριών τους την συμπρεσβείαν από ψυχής ετούντας και της επτής ορός σου πίστη προσπίπτοντας.
Ως ερής ο μάρτης θωράσης μου την Θεσσαλονίκην, τη θερμή σου επισκοπή ούτω ταύτην Ρίου και πάσαν την Ελλάδα, επερχομένων πόνων και περιστάσεων, μύρου ευωδία του νοητού, μυροβλήτα μάρτης, αποδίωξον αφημών παθών ακαθάρτων, την δυσοδίαν θάτων και των πτεσμάτων έτη ημίν την άφεσιν. Είδε τους εστώτας πανευλαβός, της επτής ορός σου μυροβλήτα μάρτης σοφέ, και άπαση δίδου τα σωτηρίους δώσεις, την καθημών μανίαν λίον του δράκοντος. Πάσε των αγγέλων εστρατιέ, πρόδρομε Κυρίου, Αποστόλων οι 12, οι Άγιοι πάντες, μετά της Θεοτόκου, ποιήσατε πρεσβείαν εις το σωθήνε ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αφάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αφάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αφάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάστητη τες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίεσε τας ασθενείας ημών ένεκεν το ονόματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Μέγαν έβρατον εν της κινδύνης σε υπέρμαχον η οικουμένη, αθλοφόρε τα έθνη τροπούμενον, ως ουν λιέου καθήλες την έπαρσιν, εν το σταδίο θαρρύνας τον έστορα, ούτως Άγιε μεγαλομάρτης Δημήτριε, Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Πάντας τους προσπίπτοντας πιστός της εις μυριπνόης λειψάνης και δισοπούντες σε Άγιε Δημήτριε μεγαλομάρτης Χριστού, ρίσε πάσης κακώσεως, σεισμού τε ανάγκης και παντίων θλίψεων, ψυχής και σώματος, έχων προς Χριστόν παρησίαν και πληρών αήτας αιτήσεις των ειλικρινώς μακαριζόντων σε. Δέσποινα πρόσδεξε τας δεήσεις των δούλων σου και λύτρωσε ημάς από πάσης ανάγκης και θλίψεως. Την πάσαν ελπίδα μου εις ανατίθιμη, μήτερ του Θεού, φυλαξών υπό την σκέπην σου. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.